Πού είστε, Ρωμανέ? Ποιος είναι? Είμαι ο γκόμενος σου. Μαριάς. Φιλιόμαστε τώρα. Εκτός βυθού ή εντός βυθού? Τι δικαιολογία έχεις πήγε να στώσουμε! Αλλά μην με βάζεις τηλέφωνο μες στο βυθό. Το σύγχρονο τι είναι υγρή. Τι σχέση έχεις με τη φίλη μου? Κάτσε, φίλοι σου είναι γκόμενας τώρα, μας θα πάμε σε μπερδέψει. Εξαρτάται τι είναι σε σένα. Ρώτα αυτή. Τι σου είναι? Φίλος, φίλη, φίλησε. Θες να της πεις κάτι σημαντικό? Που να επιτρέπεται να ακούσουν 150 άτομα. Πολύ σημαντικό. Ναι. Σοβαρά τώρα, είμαι σε stand comedy. Δεν ξέρω τι είναι το stand comedy, αλλά το stand-up comedy. Μάλλον stand-up comedy, ok, ναι, τι. Τσέκι έβγαλε φιλάκι. Θα με δει κιόλας. Τι θες να